Duelist Advance για προχωρημένους μονομάχους. Εδώ είναι το σετάκι μας, καινούριο, γυαλιστερό, με ένα εξής επάνω, κάποιο Σουτόπια, κάτι πολύ δυνατό. Μεγάλη ένωση φαίνεται. Πάμε να δούμε τι θα βγάλει μέσα το Duelist Advance. Η Konami μάλλον δίνει πολύ στη συσκευασία παρά στο περιεχόμενο. Σύγκρο και πολύ ωραίο και όμορφο φαίνεται αυτό εδώ. Common, Wake Up Mocha, Common, κλασικά και άλλη μια Common, καινούργια Psychic βλέπω ότι μπήκαν εδώ μέσα. Support για Luna Light και μια Monarch's Revolt Super. Οι υπόλοιπες κάρτες πάλι είναι Common. Χαίρομαι πάρα πολύ για αυτήν εδώ την κάρτα. Παίζει στο deck μου. Regenesis. Και καινούργιες κάρτες για αντί Crystal Beast. Έλα να σπιντάρουμε λίγο. Ignister, Common. Full Common κάρτες. Και άλλη μία Super. Parallel Teleport. Συνεχίζουμε με κομμουνιές ωραίες και Teleport Fusion. Βράζει ο τόπος και σήμερα, όπως και χθες, όπως και παραπροχθές. Καινούργια Psychic για το παίζει το τεκάκι. Vanquish Soul, Whole Soul. Μια Ultra, ας καθίσει εδώ πέρα, όμορφη και ωραία. Moon Magician. Εδώ, νάτος. Ritual Pendulum Terras. Καλό, θα το δούμε αυτό στη συνέχεια. Νομίζω δεν έχει ξαναβγεί κάποιο Ritual Pendulum Terras. Zombie, τι zombie είσαι εσύ? Super Quantal Fairy Zetan. Super Quantal. Οι Power Rangers πήραν support, όπως και τα Luna Light. Άλλη μια super κάρτα. Δεν πειράζει, έλα εδώ κι εσύ. Θα τις δούμε αυτές. Η επιστροφή του μονομάχου. Αυτές οι Common κάτι κάνουν, φίλε. Πρέπει να έχουν κάποια αξία. Έχουμε και DJ σήμερα. Go Power Rangers. Πάρε τη σουπεριά σου. Εξής λέει. Common, επιστροφή του μονομάχου, Moon Magician. Κλασική περίπτωση βλάβης. Αγαπημένη μου ατάκα. Κάτι άκουσα ότι δεν έχεις κάνει like στα βίντεο της Team Rabe. Αν ισχύει κάτι τέτοιο, πρέπει τι να κάνεις. Πάρε ένα σάντουιτς και μία Gaga Girl. Secret Sync εξής. Άλλα κόλπα. Θυμηθήκανε το Yuma. Ξαφνικά. Επίσης, καιρό έχει να πάρει support. Κάτι για το USA Food, ρε παιδιά, τίποτα. Να τα τερατάκια που ήταν Common και βγήκανε τώρα με effect πάλι. Παλιό κλασικό Yu-Gi-Oh! Gaga. Κάρτες για το Gaga deck. Το έχω παίξει αυτό. Μην το ξαναφτιάξουμε. Ωραίο ντεκάκι. Το Gaga. Όλα μέσα. Καινούριο Psychic. Γενικά είναι ένα set το οποίο ξυπνάει νοσταλγίες. Φέρνει στην επιφάνεια support από παλιά deck. Μονάρχες. Super είναι αυτό. Rituals. Downslide.
τότε στις εποχές με εξής. Καλά το σκέφτηκε η Konami. Λίγο πιο ποιότητα ρε παιδί μου. Dark Flare Swordman. Αυτό θέλω να το δω. Πω. Όντως ξυπνάει μήμες. Luna Light. Moon Gardener. Φίλε, αυτό είναι σαν Digimon. Πραγματικά. Είναι το φέρει το Digimon που θυσιάστηκε στην πρώτη σεζόν, που ήταν και εκείνο Ultra, αλλά η κακή ήταν πιο ισχυρή. Κομμό σύγκρο. Μπράβο. Να άλλη μια συγκριτιά. Ωραία και γεριστερή. Φίνμελ. Μπράβο. Να το, αυτό, ντιτζεμονάκι. Μέχρι στιγμής δεν ανοίξαμε την main κάρτα του set. Αυτόν τον τύπα τον Utopia εδώ πέρα που φαίνεται. Δεν πειράζει, έχουμε ακόμα μπροστά πολλές common κάρτες πάρα πολύ ωραίες. Ζουμπάμπαμπα, οι οποίες αξίζει να δώσεις μια βάση. Δεν είναι απλά για να γεμίσουν το set, όπως σε παλαιότερα set που έχω δηλώσει. Κάπου θα κολλήσουνε. Ξεχνάμε, θα το δούμε αυτό. Luna Light Support. Η κάρτα που ήθελα. Μπράβο. Μπράβο στον μυστικό ηγέτη. Ξέρει να ανοίγει καλές κάρτες όταν πρόκειται για άλλους. Γιατί έτσι και τα πάρω για μένα. Ναι, μαύρες τρύπες ανοίξω εγώ. Στα δικά μου τα booster. Τελευταίο φακελάκι της σειράς. Ωραίο και όμορφο. Πραγματικά. Ζηλευτό. Να θες να παίξεις ένα σάκι Synchro Monster και ένα Synchro Monster. Πολύ αργό για να βγει, αλλά με 3400 κάτι θα κάνει. Θέλω να τα δω αυτά. Monarchic, Exis, Genesis και με ιδεόγραμμα η κάρτα. Με φάγατε. Κόλλησα το χτυκιό. Luna Light, Go Power Ranger, Excalibur. Να ένα καινούργιο Psychic πάλι. Και αυτό πάλι παρμένο από τα Digimon είναι. Έλα, το είδαμε στα Digimon. Όποιος έχει δει Digimon ξέρει. Να το, όποιος έχει δει Digimon ξέρει. Πρώτη σεζόν. Μακριά η σακούλα. Άλλη μια σούπερ. Ωραίος δράκος. Καλό μου παιδί, φτωχό μου παλικάρι. Τι καλό παιδί που είμαι. Πάμε, από εδώ μεριά. Psychic. Πολύ support για τα Psychic. Μπράβο. Είχε να βγει χρόνια. Τότε που έπαιζα Psychic δεν είχε τίποτα. Κάτι σαβούρες. Αλλά με τον καιρό μπορώ να πω ότι τα εξελίξανε τα τέρατα. Ντο Warrior. Γκαγκαγκαγκά, ντο, μπαμπαμπαμπά, ζουμπαμπαμπά και στα έγραψε αυτά.
ή κόλλησε το κτυπωτήριο. Σουπεριά. Κάποτε σε παλιά τα σετ βάζανε rare κάρτα και τύχαινε να πάρεις φακελάκι και να άνοιγες rare. Και η super ήταν πολύ πιο σπάνια. Μετά αντικαταστήσανε τη rare κάρτα με τη super. Οπότε στην ουσία τι έκαναν? Έριξαν αξία στα rare των καρτών. Και αυτό θέλω να το δω, μου αρέσει πάρα πολύ. Blaster MK2. Γιατί έχουμε και τον MK1. Μόνο να είμαστε. Καλό μου παιδί, φτωχό μου παλικάρι, Unity in the skies. Ωραίο σετ. Δεν αντιλέγω, μπορώ να πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ. Αφού άνοιξα άλλη μια Ultra, Medius the Poor. Το Medius και φυσικά Regenesis κάρτες. Regenesis βγήκανε. Πόσα έχουμε? 3 φακελάκια. 3 τελευταία φακελάκια. Τα ανακατεύουμε, να μπερδέψουμε. Λοιπόν, αυτό το φακελάκι το ανοίγω για τους subscriber της Team Frappé. Αδέρφια, σούπερ για σας. Αυτό το φακελάκι το ανοίγω για όσους βλέπουν το βίντεο και δεν έχουν κάνει ούτε like ούτε subscribe. Μια πάρα πολύ καλή σούπερ. Και αυτό το φακελάκι, τελευταίο, το ανοίγω στην υγειά μου, γιατί ο μυστικός ηγέτης βγάζει τις καλύτερες κάρτες. Silent Psychic Magician. Σουπεράκι, αλλά καλό από ό,τι φαίνεται. Αρκετές σούπερ κάρτες. 2 secret. Ωραίες. Και 4 ultra. Αυτά ανοίξαμε σήμερα. Ωραία κάρτα αυτή εδώ. Και πολλές common. Like και subscribe στα βίντεο της Team Frappé για ακόμα περισσότερα.